Hi guys! Γεια σας παιδιά, σήμερα σε αυτό το βίντεο ήμουν εδώ με κάτι φίλους, όχι φίλους ακριβώς, fans ή όχι fans, όπως θες πες το. Και δεν θα δω Victory, αλλά τώρα θα έδινα ένα από τα καλύτερα μου brain rot, το Hotogini, δεν κάνω το όνομά του πως είναι, εδώ στον φίλο μου, τον Ευάγγελο. Ένα από τα παιδιά να το βρω. Hotogini Σερμπερίνι. Να το. Ορίστε. Ορίστε. Οκ. Ένας έτοιμος και ο Little Panoy εδώ παιδιά. Και εσένα Little Panoy θα σου δώσω και καλούτσικο brain rot. Δεν ξέρω αν θα σου αρέσει. Crazy Lone, Pizza Lone. Πολύ καλό brain rot και αυτό, δεν είναι κάτι το wow, αλλά πάμε να δούμε. Τι θα γίνει. Έσπισε να Crazy Lone, Pizza Lone. Ορίστε παιδιά, σας έδωσα τα brain rot σας. Το θέλεις? Σε δίνω, Little Panoy. Οκ.